Άλεξ. Έλα ρε κουλίτσι. Τι κοιτάς στο κινητό τώρα? Καλά, εσύ δεν κοιμάσαι. Όχι, βλέπω και τι κοιτάς τώρα εκεί στο κινητό. Εμένα καρτεράστηκα μου στο κινητό. Μα τι κοιτάς τώρα, μπορείς να μου πεις? Έλα κουλίτσι, μπήκα λίγο στο box. Τι να κάνεις εκεί? Μπήκα να παραγγείλω 2 χουριάτικα νηστίσιμα. Αχ, ψουμάκια. Αλήθεια λες τώρα? Κάθομαι με μια χουφτίτσα πατατούλης είναι όλη μέρα. Άλεξ, μην δουλεύεις. Όχι, μιλάω σοβαρά. Τέλος το φαγητό. Όχι, κάτσε, αφού τώρα είμαι στην πληρωμή, στη διεκπαιρέωση. Άλεξ, Έλα ρε, δεν τον ανοίγω τον τηλεβερά. Σε παρακαλώ πολύ, μέχρι να έρθει ο ντελιβεράς ώρα σε κανένα ώρα που θα φτάσει αυτός, εσύ θα την έχεις πέσει κουμπούρα. Καλά, είσαι καλά τώρα. Έλα, ρε, καρδούλα, Η ώρα είναι μία. Τι... Σε παρακαλώ. Λοιπόν, άσε με. τέλος. Φάει και έχει μπανάνα, έχει πορτοκάλι, μια χαρά θα... Τι να με κάνω αυτά. Όλα στο μυαλό είναι, Στο σύνερθε. μυαλό είναι το φκός. Όχι το φκό μου. Δεν γίνεται τώρα, πώς θα πέσω εγώ για ύπνο έτσι νησκό. Δεν είχα φαγητό το μεσημέρι, σου φτιάξα ρακά. Είχες ρε ματάκια μου και το έφαγα όλο. Αλλά Ωραία. το θέμα είναι τώρα το βράδυ. Με ένα γεύμα τη μέρα θα είμαι. Έφαγες. Έφαγα. Την μπηλιά έχω 600 €, σε παρακαλώ. Αλήθεια τώρα, δεν θα παραγγείλεις. Έλα ρε καρδούλα μου, σε παρακαλώ. Καλά μπέμπι έχω στο σπίτι. Κάνε με λίγο του χατήρ τώρα, να σου πω κάτι. Εγώ Δεν είπαμε ότι ξεκινάμε καινούργιες συνήθειες. ναι, καινούργιες συνήθειες, γιατί πιο πριν δεν παράγγελα. Άκουσέ με. Τέλος το... Άκουσέ με τώρα. Έλα, καρδουλομάτσι, με τελευταία μέρα. Όχι, όχι, τέλος. Κάθε μέρα μα λέμε έτσι πάει, το χάσαμε το παιχνίδι. Μέρα γίνεται καλύτερο. Όχι, θα φας την Να σου Κυριακή. πω κάτι. Να σου πω όμως κάτι, να είμαι ειλικρινής. Τι? Υπό άλλες συνθήκες θα παράγγελνα 3. 2 για μένα, 1 για σένα. Τώρα παράγγελνα 2. Όχι. Άλεξα, Εγώ, 1 εσύ. έλα τώρα. Έλα ρε ματάκια μου, σε παρακαλώ. Δηλαδή τώρα, τι κακό είχα παραγγείλει τέτοια ώρα. Πιες το νεράκι εκεί πέρα που έβαλες και ωραία μουσικούλα φόντο. Άναψες και το κεράκι εδώ στο τραπέζι. Ναι, ματάκια μου. Τέλος, πιες το νεράκι σου, κάνει το τσιγαράκι σου και θα περάσει η ώρα. Θα κοιμηθείς, θα ξυπνήσεις ανάλαφρος το πρωί. Μα ποιος είπε εσένα ότι θέλω να ξυπνήσω ανάλαφρος. Να μην είσαι βαρύς. Ασχολούμαι και είμαι έτσι βαρύς. Βρε, ακούς τι σου λέγω τώρα. Τέλος. Θα πάω γυμναστήριο αύριο. Πότε ρε, έχεις από τις 10 η ώρα το πρωί ξεκινάνε τα πάρτι. Έχεις δίκιο, δεν πάω γυμναστήριο αύριο. Θα πάω τη Δευτέρα όμως. Όχι, τη Δευτέρα έχεις γενέθλια. Ναι, καρδούλα μου, ναι, αγαπούλα μου, ναι. Άντε τώρα τέλος.